Γεια σας, πάμε να δούμε ένα κόλπο σήμερα. Θα ανακατέψουμε την τράπουλα. Δεν χρειάζεται να την έχετε φτιάξει. Και θα κάνουμε 3 ίσες στίβες με την τράπουλα. Πάμε στο θεατή να διαλέξει μία από αυτές, που μου διαλέγει αυτή. Θα δείτε το πάνω φύλλο, εγώ θα το δω. Θα βάλω από πάνω, θα αποδογυρίσω αυτό το πακέτο και θα το πούμε να το βάλουμε πάνω από αυτά. Να το βάζουμε εδώ και αυτό από πάνω. Θα κόψουμε περίπου στη μέση, θα ανακατέψουμε. Θα κάνουμε ένα αναποδογύρισμα και θα ανοίξουμε τα φύλλα. Και μπορούμε να δούμε και με λίγη βοήθεια το φύλλο του θεατή είναι αυτό. Μπορούμε να δούμε πώς γίνεται αυτό. Να φέρουμε την τράπουλα στην αρχική της θέση. Ναι. Θα ανακατέψετε την τράπουλα και θα κάνετε 3 στίβες με την τράπουλα, ίσες. Θα πείτε στο θεατή να διαλέξουμε από αυτές. Ας πούμε διαλέγει πάλι αυτή. Θα επιλέξει το πάνω φύλλο, εσείς θα το δείτε. Σε αυτή την περίπτωση είναι ο βαλιαστή φύλλη. Το βάλετε από πάνω όπως ήταν, θα αναποδογυρίσετε αυτό το πακέτο. Θα το βάλετε πάνω σε ένα από αυτά τα δύο. Το βάζετε εδώ και αυτό από πάνω. Θα κόψετε περίπου στη μέση και θα κάνετε ένα όσο πιο τέλειο ανακάτεμα μπορείτε. Τα φύλλα να είναι 1 προς 1. Και θα κάνετε ένα αποδογύρισμα σε αυτό το πακέτο, στην τράπουλα, και θα ανοίξετε τα φύλλα. Και μπορείτε να δείτε, και όταν εντοπίσετε ένα κομμάτι με πολλά φύλλα μαζί, βλέπετε ότι από το ρίγα τριφύλλι μέχρι το 6 μπαστούνι δεν είναι κενά μεταξύ τους και στην άλλη τράπουλα, στο πιο άλλο, θα βρείτε κενά μεταξύ τους. Και όταν εντοπίζετε αυτό το κομμάτι θα ψάξετε προς τα αριστερά. Και το πρώτο φύλλο που θα είναι ανάποδα θα είναι το φύλλο του θεατή, το οποίο είναι ο βαλιαστή φύλλη. Αυτό ήταν το κόλπο, ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.